the sunshine, you are the ocean to me. You are the sunshine, you are the ocean. Για την τρίτη σειρά διαδρομή 1 Διασύντης Παναθηναϊκός, 2 Αλεξόπουλος ΠΑΟΚ, 3 Γαλατσιανός Ολυμπιακός, 4 Μάρκου Ωκεανός, 5 Ραφαηλίδης Ωκεανός, 6 Λούκας Ωκεανός, 7 Μητσιώτης Ανός, 8 Παπαζαχαρίου Πούσου Εγάλη, 9 Ικλιμάς ΑΕΚ Καϊδαρίου, 10 Καπετανάκης Μήλων. Sunshine, you are the ocean to me. You are the sunshine, you are the ocean. Για την τέταρτη σειρά διαδρομή 1 Διαφέρει Σοφνή, 2 Φίλοι Σοφνή, 3 Μακρύς Ολυμπιάδα 73, 4 Τσιούνης Μασκάλ, 5 Καλπατσέκας Βούσου Πετρούπολης, 6 Κωνσταντόπουλος Δελφίνια Μεταμόρφωσης, 7 Λόλος Ροή, 8 Βελικάρης Μοιραίας Γέρακα, 9 Βατικιώτης Παλέμου, 10 Κατερτζόγλου Κοδελφής.
σειρά διαδρομή 1, Αποστολίδης, Μήλο. 2, Γεωργίου, Άγιο Ρατσινίου. 3, Μιλωνάς, Ροή. 4, Τσιαπαλής, Μήλωνας. 5, Καπές, Γλάφνος. 6, Δουμανάς, Ιδρία. 7, Βελγιάννης, Νοκαλαμακίου. 8, Τσικλίδης, Ασκάλ. 9, Γκίνης, Παοπαλαιοφαλίου. 10, Γεωργακόπουλος, Παναθηναϊκός. Sunshine, you are the ocean to me. You are the sunshine.